Καλησπέρα. Είμαι ο Αργύρης, είμαι φυσικός, έχω διδακτορικό στην αστροφυσική και τα τελευταία 2 χρόνια δουλεύω ως data scientist στην Deutsche Bank. Κάτι άλλο που θέλω να ξέρεις για μένα είναι ότι είμαι εγγενετής τυφλός. Οπότε, αν δεις έτσι λίγο το μάτι μου να παίζει, δεν είναι ότι κοιτάω υπερπέραν, απλά δεν μπορώ να εστιάσω καλά στην κάμερα. Στο προηγούμενο βίντεο μίλησα για τον αγώνα μου να μπορέσω να ξεκινήσω τις σπουδές μου στο τμήμα φυσικής. Σήμερα θέλω να κάνω μια παύση από αυτή την ιστορική αναδρομή και να σου μιλήσω για μια πολύ σημαντική τεχνολογία που χρησιμοποιούμε εμείς οι τυφλοί, ώστε να μπορούμε να πλοηγηθούμε στον ψηφιακό κόσμο. Οπότε, αν σε ενδιαφέρει πώς ένας τυφλός το 2026 μπορεί να χρησιμοποιήσει τον υπολογιστή, μπορεί να γράψει κώδικα, να διαβάσει βιβλία, να πλοηγηθεί στο διαδίκτυο και στα social media, έλα να κάνουμε ένα πείραμα μαζί. Θέλω να πετάξεις το ποντίκι σου αρκετά μακριά ώστε να μην το φτάνεις. Και μετά θέλω να προσπαθήσεις να χρησιμοποιήσεις τον υπολογιστή σου όπως θα κάνεις σε μια τυπική μέρα. Στείλ ένα email, αποθήκευσε ένα συνημμένο, πλοηγήσου στο διαδίκτυο, μπες λίγο στα social media ή πολύ βασικά. Και μετά, εντάξει, αν νιώθεις και συνδεδεμένος με το θεό της παραγωγικότητας, προσπάθησε να επεξεργαστείς ένα αρχείο στο Word ή να γράψεις μερικές γραμμές κώδικα αν είσαι φίλος προγραμματιστής. Αυτό που θα διαπιστώσεις είναι ότι βασικά δεν είναι καθόλου εύκολο. Ας πούμε, αν προσπαθείς να πλοηγηθείς σε μια σελίδα και πατάς tap για να πας δεξιά, σε κάποια φάση μπορεί απλά να πετάξεις στην αριστερή μεριά της οθόνης χωρίς κανένα λόγο και αιτία και να λες, καλά ρε, αυτό το μηχάνημα πλάκα μας κάνει. Και ναι, όντως, πλάκα μας κάνει. Πάμε τώρα στο επόμενο κομμάτι του πειράματος. Θέλω να απενεργοποιήσεις και την οθόνη σου. Ξέρω, σου βάζω δύσκολα. Τώρα θα συνειδητοποιήσεις ότι το ποντίκι δεν σου λείπει και τόσο. Γιατί σε αντίθεση με πριν που προσπαθούσες να κάνεις τα πάντα με το πληκτρολόγιο και εργαλειώσου να πας να το μαζέψεις και κλικ να κάνεις τη δουλειά σου. Τώρα, άμα η οθόνη δεν δουλεύει, τι να το κάνεις στο ποντίκι, πώς θα μετακινήσεις την εστίαση εκεί που θέλεις, άμα δεν βλέπεις που πας. Καλώς ήρθες στον κόσμο των τυφλών χρηστών υπολογιστών. Έχω 25 χρόνια εμπειρίας, οπότε άσε να σου εξηγήσω πώς τα βγάζουμε πέρα. Η τεχνολογία που χρησιμοποιούμε είναι ο αναγνώστης οθόνης. Αυτό, όπως λέγεται το όνομα, είναι ένα πρόγραμμα το οποίο μετατρέπει το περιεχόμενο της οθόνης σε ηχητική μορφή. Θέλω λίγο να σου βάλω να ακούσεις τον αναγνώστη οθόνης για να καταλάβεις περί τίνος πρόκειται. Σαν να είναι πολύ γρήγορο, νομίζω, Ή να το βάλουμε λίγο πιο αργά. Νομίζω αυτή την ταχύτητα κάτι γίνεται. Και με ρωτάνε τώρα οι συνάδελφοι στη δουλειά. Ρε εσύ, καταλαβαίνεις που το έχεις τόσο γρήγορα να μιλάει? Ναι, παιδιά, καταλαβαίνω. Δεν σας κάνω πλάκα. Έχω 25 χρόνια εμπειρίας, από 5 χρονών, με ρομποτικές φωνές δουλεύω. Τα αυτή μου έχει μάθει. Θα εξηγήσω αργότερα γιατί έχω τόσο μεγάλη ταχύτητα. Θέλω όμως αρχικά να καταλάβουμε λίγο την πρόκληση που αποκαλούνται να λύσουν οι αναγνώστες οθόνης. Η οθόνη είναι μια διδιάστατη επιφάνεια, ενώ ο ήχος είναι μια μονοδιάστατη μορφή πληροφορίας. Τι εννοώ με αυτό? Ότι κάθε στιγμή η φωνή μπορεί να σου διαβάσει ένα πράγμα. Ενώ όταν κοιτάς την οθόνη, έχεις μια συνολική άποψη για τα πράγματα που βρίσκονται σε αυτή. Και επίσης παίρνεις και την πληροφορία του πού ακριβώς βρίσκεται το κάθε αντικείμενο, το κάθε στοιχείο της οθόνης. Για παράδειγμα, μπορεί να έχεις μια παράγραφο κειμένου και ένα βελάκι που δείχνει σε μια εικόνα. Ή μπορεί να έχεις ένα πίνακα στοιχείων και το κάθε στοιχείο είναι σε μια γραμμή και μια στήλη. Εσύ βλέποντας τον πίνακα, έχεις αμέσως την πληροφορία του που βρίσκεται το κάθε στοιχείο. Ενώ αν πας να το διαβάσεις γραμμή-γραμμή χωρίς να έχεις αυτή την πληροφορία, χάνεις πάρα πολύ από την ουσία του περιεχομένου. Επίσης, κάτι άλλο ενδιαφέρον να σκεφτούμε είναι το επίπεδο της πληροφορίας που πρέπει να δώσει ο αναγνώστης οθόνης σε κάθε δεδομένη χρονική στιγμή. Για παράδειγμα, αν διαβάζω ένα βιβλίο δράσης και έχω 2 χαρακτήρες να απλακώνονται, εμένα δεν με νοιάζει που είναι η κόμμα, η τελεία, η παύλα και απόστροφος, με νοιάζει ποιος νίκησε στο πλάκωμα. Αν όμως γράφω κώδικα, που κάθε στιγμιός τήξης μπορεί να έχει πολύ μεγάλη επίδραση στο τελικό αποτέλεσμα του κώδικα, τότε πραγματικά με νοιάζει όσο μεγαλύτερη πληροφορία μπορώ να πάρω από τον αναγνώστη οθόνης για τον κωδικά μου. Οπότε, ο αναγνώστης οθόνης θα πρέπει να έχει μια λειτουργία που σου αφήνει να διαλέξεις το επίπεδο στήξης που χρειάζεσαι, ανάλογα με τη δουλειά που κάνεις. Τα τελευταία 40-45 χρόνια, ο αναγνώστης οθόνης είναι ένα καταπληκτικό εργαλείο, ο οποίος έχει πραγματικά αλλάξει τις ζωές εκατομμυρίων τυφλών ανθρώπων σε όλο τον κόσμο. Καταρχήν, μας έχει δώσει έναν τρόπο να μπορούμε εύκολα να γράφουμε. Πριν από τους υπολογιστές, χρησιμοποιούσαμε γραφή Braille για να μπορέσουμε να αποτυπώσουμε τις σκέψεις μας. Τώρα μπορούμε, όπως όλος ο υπόλοιπος κόσμος, να χρησιμοποιήσουμε ένα smartphone ή έναν υπολογιστή και να γράψουμε κάτι που μπορεί να διαβάσει ο καθένας χωρίς να χρειάζεται ειδική εκπαίδευση. Οπότε αυτό καταλαβαίνεις ότι μας έχει ανοίξει πάρα πολλά επαγγέλματα, δηλαδή όλες ουσιαστικά οι δουλειές γραφείου, οι οποίες απλά απαιτούν έναν υπολογιστή, οι περισσότερες από αυτές είναι προσβάσιμες σε κάποιον τυφλό. Μπορεί κάποιος να γίνει δικηγόρος, μπορεί να γίνει manager, δημοσιογράφος, προγραμματιστής και data scientist όπως εγώ και πολλά άλλα που τώρα μου διαφεύγουν. Φυσικά τα ωφέλη δεν σταματάνε στον τομέα της εργασίας, έτσι. Σκέψου ότι πλέον μπορώ να κάνω το 90% των πραγμάτων που κάνεις στον υπολογιστή σου και εγώ χρησιμοποιώντας τον αναγνώστη οθόνης. Μπορώ να μπω στα social media, να στείλω email, να πλοηγηθώ στο διαδίκτυο, να γράψω εργασίες για το πανεπιστήμιο, αναφορές για τη δουλειά μου και φυσικά τώρα εσύ θέλεις να πατήσεις ένα like σε αυτό το βίντεο, να αφήσεις ένα σχόλιο, να το μοιραστείς με κάποιον φίλο σου που ίσως του φανεί ενδιαφέρον και να κάνεις εγγραφή στο κανάλι. Όλα αυτά μπορώ να τα κάνω και εγώ επίσης με
με τον αναγνώστη οθόνης μου. Η δική μου αγαπημένη εφαρμογή είναι ότι μπορούμε να γράφουμε κώδικα. Αυτό είναι σημαντικό όχι μόνο επειδή ανοίγει ένα πολύ ωραίο και πολύ ενδιαφέρον επάγγελμα, αλλά επειδή πλέον μπορούμε να φτιάξουμε τις δικές μας λύσεις προσβασιμότητας. Μπορούμε να φτιάξουμε script τα οποία ελέγχουν το πώς λειτουργούν οι αναγνώστες οθόνης και άρα να σχεδιάσουμε αυτά τα προϊόντα για τη δική μας χρήση, για το πώς βολεύει εμάς. Όχι να είναι φτιαγμένα από κάποιον που δεν καταλαβαίνει πραγματικά τις δικές μας ανάγκες. Αυτό θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό και πραγματικά αλλάζει πάρα πολύ το παιχνίδι και έχει όντως ωφελήσει πάρα πολύ την πρόοδο της προσβασιμότητας τα τελευταία χρόνια. Φυσικά δεν είναι όλα ωραία και ρόδινα. Άκου ένα παράδειγμα. Ας πούμε ότι θέλω να φτιάξουμε τυρόπιτα. Μένω στο Βερολίνο, οπότε η γιαγιά μου είναι έτσι μακριά, δεν μπορώ να τη πω, έλα για να φτιάξουμε τυρόπιτα. Οπότε τι θα κάνω, θα βρω μια συνταγή online. Διαβάζω λοιπόν τη συνταγή με τον αναγνώστη οθόνης μου, γραμμή-γραμμή, τι λέει η συνταγή. 800 γραμμάρια αλεύρι, εντάξει θα βάλουμε αλεύρι, 5 αυγά, εντάξει αυγό, καλό πράγμα το αυγό, αγαπάμε πρωτεΐνη, αγαπάμε αυγά, 600 γραμμάρια τυρί, εντάξει τυρόπιτα κάνω, θα βάλουμε και τυρί, παγωτό φράουλα. Τι παγωτό φράουλα ρε, 20% φθηνότερο. Α, κατάλαβα, διαφήμιση είναι πάλι, οκ. Κατάλαβες τι γίνεται. Ο αναγνώστης οθόνης διαβάζει γραμμή-γραμμή και δεν ξέρει τι διαβάζει. Εσύ όταν βλέπεις το κείμενο, βλέπεις ότι έχει το πλαίσιο της διαφήμισης, ξέρω εγώ τι είναι αυτό εκεί, το κάνεις λίγο πιο πέρα ή ξέρεις τέλος πάντων που σταματάει και συνεχίζεις και διαβάζεις. Κάποιες φορές είναι ακόμα χειρότερο και καλύπτει η διαφήμιση πραγματικά το ίδιο το κείμενο. Οπότε εν τέλει, εγώ απλά τα παρατάω και απλά πάω σε μια άλλη σελίδα. Εντάξει, όταν ψάχνω συνταγή, αυτό είναι OK. Θα βρω μια άλλη συνταγή, εντάξει, τι να κάνουμε. Αλλά κάποιες φορές αυτό είναι πραγματικά η σημαντική πληροφορία που όντως χρειάζομαι. Νομίζω δεν χρειάζεται να εξηγήσω, είναι αυτονόητο το πόσο επιβλαβές για μένα και για τους υπόλοιπους τυφλούς είναι το να μην έχουμε πρόσβαση σε κομμάτι της πληροφορίας που βρίσκεται εκεί έξω δωρεάν για όλους τους υπόλοιπους. Γιατί σου αφηγήθηκα τώρα την περιπέτειά μου με την τυρόπιτα. Γιατί είπα πριν ότι το 90% των πραγμάτων που μπορείς να κάνεις και εσύ στον υπολογιστή μπορούμε να τα κάνουμε και εμείς χρησιμοποιώντας τον αναγνώστη οθόνη, σωστά. Εδώ πέρα θέλω να φέρω δύο πράγματα. Το ένα είναι ότι αυτό το 10% καμιά φορά μπορεί να είναι πάρα πολύ σημαντικό και είναι κρίμα να μην έχουμε πρόσβαση σε αυτό για 5 γραμμές κώδικα και ένα έτοιμο template που κάποιος developer μπορεί να χρησιμοποιήσει όταν φτιάχνει μια εφαρμογή ή μια ιστοσελίδα. Και γιατί κάποιες φορές και αυτό το 90% των πραγμάτων που μπορούμε όντως να κάνουμε μπορεί να είναι τόσο δύσκολο να γίνει λόγω κάποιων χαζών τέτοιων τεχνικών δυσκολιών που εν τέλει κάποιος μπορεί απλά να τα παρατάει. Πάμε στα θετικά πάλι. Λοιπόν, άκου ένα καταπληκτικό πλεονέκτημα που έχει το να χρησιμοποιείς τον υπολογιστή με αναγνώστη οθόνης. Θυμάσαι που στην αρχή έβαλε τον αναγνώστη οθόνης να διαβάζει πολύ γρήγορα και δεν καταλάβαινες τι έλεγε? Εγώ, όπως είπα και πριν, σε αυτή την ταχύτητα το χρησιμοποιώ καθημερινά. Και από όσο ξέρω από συναδέλφους και φίλους, μπορώ να διαβάσω ένα βιβλίο στο 1/3 του χρόνου που το διαβάζουν αυτοί. Αυτό είναι κάτι που εγώ προσωπικά αξιοποιώ ιδιαίτερα και έτσι μπορώ να διαβάζω πολλά βιβλία. Η ιδέα ποια είναι? Ότι όπως είπαμε πριν, αφού είναι μονοδιάστατη μορφή πληροφορίας σε σχέση με το να κοιτάς την οθόνη, λέω εκεί που μας παίρνει, ας το τερματίσουμε. Αν έμεινες μαζί μου μέχρι τώρα, ελπίζω αυτό το βίντεο να σου φάνηκε ενδιαφέρον και να πήρες μια βασική ιδέα για το πώς εμείς τυφλοί χρησιμοποιούμε τον υπολογιστή μας το 2026. Σε επόμενα βίντεο αυτής της σειράς θα μιλήσω για άλλες τεχνολογίες που με βοήθησαν να σπουδάσω φυσική, αστροφυσική και πλέον να δουλεύω ως επιστήμονας δεδομένων. Οπότε, αν σου φάνηκε ενδιαφέρον, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, να είσαι καλά.